Παναγιώτη, να μας πεις και δύο λόγια για το παιχνίδι, πέρα από το βραβείο του MVP. Είδαμε έναν ΠΑΟΚ που μάλλον ένα Πλατανιά που ανταγωνίστηκε στα ίσα το ΠΑΟΚ. Στον ΠΑΟΚ γκολ δεν μπήκε και ίσον ένας από τους λόγους που δεν μπήκε αυτό το γκολ από το γηπεδούχο ομάδα. Κοιτάξτε, εμείς ήρθαμε εδώ για να παίξουμε στα ίσια ένα παιχνίδι, αν και για μας θεωρητικά δεν ήταν και τόσο σημαντικό. Εμείς το πήραμε ότι θα είναι σημαντικό αυτό το παιχνίδι για να κλείσουμε τη χρονιά θετικά και έτσι διαβάσαμε τον αντίπαλο πολύ καλά, θεωρώ. Κοιτάξαμε τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα που είχε, δημιουργήσαμε κάποιες φάσεις όπως και ο Πλατανιάς. Πιστεύω ποιος θα κατάφερε να σκοράρει θα ήταν και ο νικητής, δεν ήρθε αυτό το γκολ και έτσι ήρθε αυτό το ισόπαλο αποτέλεσμα. Τελευταία αγωνιστική απολογιστικά για τον ΠΑΟΚ, πώς θα χαρακτηρίζει αυτό το πρωτάθλημα? Σίγουρα ήταν μια δύσκολη χρονιά, αλλά στο τέλος χαμογελάσαμε με όσα συνέβηκαν όλη αυτή τη χρονιά. Θεωρώ από εδώ και πέρα ότι έχουμε κάποια κρίσιμα παιχνίδια, τα play-off, που πρέπει να δώσει ο καθένας το 100% για να μπορέσει η ομάδα, έστω και σε αυτό το μίνι πρωτάθλημα στο τέλος, να έχει φιλοδοξίες για του χρόνου και μια καλή θέση για την Ευρώπη. Παναγιώτη, αν σου ζητάμε ένα πολύ γερό τετράμινο που πέρασες, δύο-τρεις λέξεις, τι θα έλεγες από τα πιο δύσκολα της καριέρας σου? Δεν θα έλεγα τα πιο δύσκολα, γιατί έχω περάσει και ένα τραυματισμό πιο δύσκολο από αυτό. Απλά ήταν λίγο περίεργο, γιατί μιλάμε για ένα μυϊκό τραυματισμό και για να μένεις 4 μήνες έξω για ένα μυϊκό τραυματισμό είναι λίγο περίεργο. Όσο και να ακούγεται το χρονικό διάστημα ότι είναι μεγάλο, είναι περίεργο παρά όλα αυτά. Είχα ανθρώπους δίπλα μου που με βοήθησαν πάρα πολύ και τους ευχαριστώ. Δηλαδή, όλη μου η υποθεραπεία δεν ήταν εύκολη και όλα τα παιδιά, όλο το team, όλοι οι άνθρωποι που ήταν κοντά μου μου βοήθησαν πολύ για να καταφέρω να γυρίσω πιο δυνατός και υγιής. Έτσι όπως το είπες, συγγνώμη, έφταιξε κάτι? Γιατί ήταν πραγματικά μεγάλο διάστημα της αποθεραπείας. Έγινε κάτι λάθος? Πολλές φορές ένας μυϊκός τραυματισμός είναι και πιο δύσκολος από ένα χειρουργείο. Οπότε, αν δεν δώσεις χρόνο παραπάνω σε ένα μη, μπορεί να σου έχει κάποιες ενοχλήσεις που να μην σε αφήνει να δουλεύεις το 100%. Και εγώ κάθε φορά που πήγαινα να ένιωθα έτοιμος, είχα κάποια ενόχληση και δεν ήθελα να ρισκάρω, γι' αυτό πήρα και περισσότερο χρόνο. Παναγιώτη, συνήθως όταν ένας παίκτης απουσιάζει τόσο μεγάλο διάστημα ή δεν έχει λίγο ρυθμό ή παίζει λίγο πιο επιφυλακτικά, εσένα το παιχνίδι σου ήταν σαν να έπαιζες να αρχίσουν με 20 συνεχόμενες συμμετοχές. Πώς η προετοιμασία, ίσως ψυχολογική, και τι αλλάζει από εδώ και πέρα αυτό το παιχνίδι, αυτό που είδες εσύ από τον εαυτό σου σήμερα? Αυτό είναι καθαρά θέμα προπόνησης, αντίληψης παιχνιδιού, ηρεμίας που διαθέτει ο καθένας. Βασικά, εγώ πάντα ένιωθα ότι είμαι έτοιμος. Όταν μου δοθεί ευκαιρία να είμαι ήρεμος και συγκεντρωμένος για να δίνω το 100%. Και όπως είπες και εσύ, ένιωθα καλά σήμερα. Και μαζί με τους συμπαίκτες μου καταφέραμε να έχουμε μια πολύ καλή οργάνωση αμυντικά. Γιατί από ό,τι είδατε, είχε λιγοστές φάσεις το παιχνίδι από τη μεριά του Πλατανιά. Και από εκεί και πέρα, θα είμαστε, δηλαδή συνέχεια, γιατί μπήκαν και παιδιά που είχαν και άλλοι τραυματίες σήμερα και έπαιξαν. Και νομίζω ότι ανταπεξήλθαμε όλοι σε πολύ καλό βαθμό και νομίζω είναι ευχάριστο για τον προπονητή και όλη την ομάδα. Κάτι τελευταίο τώρα, επειδή αυτή η εμπειρία των play-off είναι διαδοχική, κάθε χρόνο τη ζείτε. Ναι. Ποια είναι τα στοιχεία τα πιο σημαντικά, πιστεύεις, που θα κρίνουν το τι τελικά θα πετύχει ο ΠΑΟΚ? Νομίζω είναι η θέληση πάνω απ' όλα και κατά πόσο θα είμαστε έτοιμοι, γιατί υπάρχει ένα χρονικό διάστημα μέχρι τα play-off, πρέπει να δουλέψουμε ώστε να βγάλουμε αυτό που πρέπει. Γιατί κακά τα ψέματα, όλη τη χρονιά δουλέψαμε πολύ σκληρά. Δεν ήταν κάτι εύκολο για μας. Η ομάδα είχε αρκετούς τραυματισμούς. Αλλά πιστεύω στο τέλος ότι όλη αυτή η δουλειά θα βγει στο γήπεδο και με το πλάνο του προπονητή και των γυμναστών. Νομίζω ότι δεν θα έχουμε κάποιο πρόβλημα. Με βάση όλα όσα είπες, βγάζεις μια ικανοποίηση για την εικόνα σου και για το αποτέλεσμα. Για το αποτέλεσμα, ναι. Γιατί με την ισοπαλία να το πάω ικανοποιημένος? Γιατί. Αυτό που ζήτησε ο προπονητής το καταφέραμε σε πολύ μεγάλο βαθμό. Όλη την τακτική, όλη την αμυντική λειτουργία. Από εκεί και πέρα, εντάξει, δεν ήρθε, αλλά χάσαμε κάποιες ευκαιρίες που θα μπορούσαμε να σκοράρουμε.
Αν μιλούσαμε για ένα παιχνίδι που ήταν πιο σημαντικό για τον ΠΑΟΚ, ναι, δεν θα ήταν κάποιο θετικό αποτέλεσμα. Αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι είναι κάτι θετικό για την ομάδα, αυτός ο βαθμός, αλλά πιο πολύ αυτή η παρουσία όλη, των όλων των παιδιών.